Θανάσης Ζωγράφος από Thrakii Life News και Ένωση Συντακτών Διαδικτύου. Μέσα σε πολύ λίγα λεπτά πράγματι περιγράψατε την κατάσταση που συνθέτει τη Θράκη σήμερα. Ακούγοντας βέβαια και τις πρωινές σας δηλώσεις σε ό,τι αφορά το τουρκικό προξενείο, την επίθεση μάλιστα που κάνατε προς αυτή την κατεύθυνση, ενώ μεταξύ άλλων έχετε πει πως η επιλογή σας για τον Εύρο αφορά την προσπάθειά σας για την προάσπιση της εθνικής μας κυριαρχίας και βέβαια της προστασίας των πολιτών της Θράκης. Ακούσαμε όλα αυτά και ήταν μια πολύ καλή τοποθέτηση. Ωστόσο όμως ήθελα να ξέρω, υπάρχει κάποιος σχεδιασμός αντιμετώπισης για όλα αυτά ή εν πάση περιπτώσει κάποιο μοντέλο που σκέπτεστε για την προστασία της Θράκης? Δεν θέλουμε με κανέναν τρόπο να ξεχωρίσουμε τη Θράκη από την άλλη παραμεθόριο. Και εννοώ τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου ή την παραμεθόριο βόρεια και δυτικά. Γιατί η προσπάθεια που γίνεται η Θράκη να ξεχωρίσει από την άλλη παραμεθόριο οδηγεί σε λήψη τύπου αιώλ. Εμείς λοιπόν για όλη την παραμεθόριο έχουμε ειδικά οικονομικά μέτρα τα οποία περιγράφονται σαφώς στο πρόγραμμά μας. Με ειδικές, αν θέλετε, φορολογικές ελαφρύνσεις για τη δημιουργία νέων επιχειρήσεων στην παραμεθόριο, για την δυνατότητα εκμετάλλευσης του επίπεδου τουριστικού προϊόντος με ειδικές μορφές τουρισμού, που βεβαίως και αφορούν το Θράκη. Με τις δυνατότητες που μπορούμε να δώσουμε για την εισαγωγή καταναλωτών από τις χώρες που τις γειτονικές μας, και δεν θα κάνουμε με κανένα τρόπο ειδική πρόταση που αφορά μόνο την Θράκη. Διότι θεωρούμε ότι αυτό είναι ευκαιρία. Ό,τι συμβαίνει για το Αγαθονήσι, ό,τι συμβαίνει για την Κόρκη Ρόδο, ό,τι συμβαίνει για τον Αϊστράτη, για τη Λίμνο, για τα Ιωάννινα, ό,τι συμβαίνει για τις Σέρες, για την πραγματική παραμεθόριο, γιατί το τέλος παραμεθόριο στην Μύκονο, έτσι. Σωστά. Θα ισχύει και για τη Θράκη. Όμως στη Θράκη θα υπάρξουν προτάσεις οι οποίες θα γίνουν μετά από δημόσια διαβούλευση όσον αφορά το ειδικό πρόγραμμα με τους υποψηφίους μας. Εμείς δεν θέλουμε να υποσχεθούμε εδώ πέρα ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πάντα ή έχουμε συγκεκριμένη πρόταση να περιμένουμε, εάν δεν κάνουμε διαβούλευση με τους πολίτες. Η διαβούλευση έχει ξεκινήσει ήδη. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Σήμερα πήραμε αρκετές προτάσεις που είχαν να κάνουν με τοπικά προβλήματα. Για το θέμα των φραγμάτων για τα νερά στο Βόρειο Εύρο. Για την ανάγκη που υπάρχει, παραδείγματος χάρη, για το θέμα των σφαγείων. Είδαμε ότι υπάρχει μετακίνηση από τους κτηνοτρόφους των ζώων από τον τόπο παραγωγής 200 χιλιόμετρα προκειμένου να προχωρήσουν στην σφαγή των ζώων. Άρα, ακούσαμε με πολύ μεγάλη προσοχή τον δήμαρχο του Δημοτικού, τον οποίο συναντήσαμε, σε σχέση με τη μείωση των υπηρεσιών του ΙΚΑ, της ΔΟΗ και των άλλων δημόσιων υπηρεσιών στον Δημότικο. Μιλήσαμε για το θέμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί σε σχέση με τα νερά του Εύρου και τις πλημμύρες που υπάρχουν, τις τεράστιες καταστροφές και με τις διακρατικές παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν, ιδίως απέναντι στην Βουλγαρία, για την κατάσταση που δημιουργεί μετά τη δημιουργία των πραγμάτων. Αυτά όμως όλα, συν τον αγροτουρισμό, συν τον οικολογικό τουρισμό, συν το θέμα της λαθρομετανάστευσης που αφορά την ιδιαίτερη περιοχή του Εύρου, δεν είναι κάτι το οποίο θέλουμε να ανακοινώσουμε λέγοντας, κάνουμε τους μαυρογιαλούρους και λέγοντας ότι εμείς θα δούμε αύριο και θα γράψουμε όλη τη Θράκη και θα κάνουμε το άσπρο μαύρο. Γνωρίζουμε τα προβλήματα, θα καταγράφουμε τα προβλήματα, γίνουμε κοινωνία των προβλημάτων και ελπίζουμε ότι θα μας δοθεί η ευκαιρία αυτά τα προβλήματα, σε αυτά τα προβλήματα να συμβάλλουν στην λύση. Οι εποχές που τα κόμματα ερχόντουσαν, ακούγαν και καταγράφαν τα προβλήματα. Συνήθως δεν τα καταγράφαν καν. Όταν μια εταιρεία και έπαιρνε τηλεφωνικές συμμετέχσεις και ειδικά τα προβλήματα μιας περιοχής, και ερχόταν να κάνει αρχηγός και έλεγε: εγώ αύριο το πρωί θα κάνω πράγματα, θα πιέσω, θα πάρω την Βουλγαρία και θα κόψω τα νερά, θα σας κάνω 25 σφαγεία, 250 λιμάνια, θα βάλω και ένα αεροπλάνο να πηγαίνει σε Αμποτρά και τελείω ιστορία. Πέρασαν αυτές τις εποχές. Οι οικονομικές δυνατότητες αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Οι μέρες που είναι πολύ δύσκολες. Αυτό που προέχει και αυτό που λένε οι ανεξάρτητοι Έλληνες είναι ότι πρώτα απ' όλα θα κάνουμε τα πάντα να διασφαλίσουμε την δική μας κυριαρχία. Να διασφαλίσουμε το εισόδημα της ελληνικής οικογένειας, την ύπαρξη ελληνικής οικογένειας. Να μην φύγουν τα παιδιά για να πάνε στο εξωτερικό. Και από εκεί και πέρα γνωρίζουμε τα προβλήματα της κάθε περιοχής. Και θα κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο προκειμένου να βοηθήσουμε την επίλυσή τους. Αλλά να δώσουμε πλαστικές υποσχέσεις σε πολίτες οι οποίοι έχουν ακούσει τα τελευταία 20 χρόνια, 30 χρόνια της μεταπολίτευσης,
ό,τι υποσχέσεις μπορεί να έχουν περάσει και να μην τις υλοποιήσουμε και να πούμε μετά από 4 χρόνια εδώ και να μας κοιτάτε με την ίδια κατηγοψία που κοιτάτε τα υπόλοιπα κόμματα του πολίτες, δεν θα το κάνουμε. Εμείς θέλουμε να περπατάμε στους δρόμους, να μιλάμε με τους πολίτες, να μας αγκαλιάζουν οι πολίτες και να τους κοιτάμε στα μάτια. Θα κάνουμε πρώτα και μετά θα υποσχεθούμε. Αλλά βεβαίως θα ακούσουμε πρώτα και θα γνωρίζουμε το πρόβλημα της κάθε περιοχής και τις δυνατότητες και τις λύσεις που υπάρχουν. Επιτρέψτε μου, κύριε Πρόεδρε, μία ακόμη ερώτηση που θα είναι πολύ σύντομη και βέβαια δεν θα μπορούσα να παραλείψω να την κάνω. Τα social media και το blogging προσέφεραν αρκετά στην όλη σας προσπάθεια και είμαι βέβαιος ότι αυτό το αναγνωρίζετε. Θα γνωρίζετε επίσης και πολλές κατά καιρούς επιχειρήσεις για την φήμωσή τους. Σε κάθε περίπτωση, αλλά κυρίως από θέση βουλής. Οι χιλιάδες αυτές των ανθρώπων που περιστρέφονται γύρω από αυτά. Τι θα μπορούσαν να περιμένουν, να ελπίζουν ως στήριξη μιας δικής σας προσπάθειας για την ελευθερολαλιά τους? Δεν σας ότι σας διαβάζω πολύ. Ευχαριστώ. Και θεωρώ ότι είναι πολύ πιο άμεσο το μέσο του διαδικτύου, αλλά και των περιφερειακών μέσων, από ότι τα κεντρικά τηλεοπτικά μέσα. Δηλαδή, τα περιφερειακά μέσα δεν έχουν τις δεσμεύσεις που έχουν τα ελεύθερα ραδιόφωνα, η τηλεοράση, η περιφερειακή, το διαδίκτυο. Δεν έχει τις δεσμεύσεις που έχουν τα μεγάλα κανάλια, που ουσιαστικά αυτό που κάνουν είναι να εκτελούν τις εντολές εκείνων οι οποίοι τους δίνουν τη διαφήμιση. Εδώ υπάρχουν ελεύθερες φωνές. Το διαδίκτυο για εμάς, τους ανεξάρτητους Έλληνες, δεν σας κρύβω ότι είναι η πηγή της γέρεσής μας. Όταν ξεκίνησε η προσπάθεια του ανεξάρτητους Έλληνες, ξεκίνησε με ένα κομπιούτερ. Με ένα κομπιούτερ όταν έφτασα πλέον μέχρι εδώ, βλέποντας ότι εδώ και παραδείγεται η πατρίδα μας. Είχα να πάρω δύο αποφάσεις. Η μία απόφαση, κατακύλω τα πάντα και να πάω σπίτι μου. Και να πω φεύγω με τα παιδιά μου, πάω να μείνω στο ένα νησί, στην Ικαρία που είναι η γυναίκα μου, να προσπαθώ να ζήσω τα παιδιά μου όσο καλύτερα, να βάλουμε ένα χωράκι να ζήσουμε πιο ανθρώπινα. Ή να αντισταθούμε. Το θάρρος της αντίστασης ξεκίνησε όταν συναντηθήκαμε οι ανεξάρτητοι μέσα στο διαδίκτυο. Συναντηθήκαμε μέσα από τη σελίδα του Facebook, και αρχίσαμε σιγά σιγά να βλέπουμε ότι είμαστε πολλοί, ότι είμαστε ανεξάρτητοι, ότι είμαστε Έλληνες και ότι μπορούμε να τους νικήσουμε. Ξεκίνησε το Μάρτιο, το Φεβρουάριο αυτό το προσπάθεια. Από μια σελίδα που ξεκίνησε με 2.000 like, έχει φτάσει σε 67.000, θα μην αυτό σήμερα. Λοιπόν, like, με ανθρώπους με τους οποίους συνομιλούμε και δεν τους ήξερα ποτέ, οι υποψήφιοι μας, οι περισσότεροι υποψήφιοι μας, αλλά και η οργανωτική ομάδα που δημιούργησε τους άλλους Έλληνες, εδώ στη Θράκη, σήμερα μαζί, είναι πολίτες που τους γνώριζαν και με γνωρίζανε από τη φωτογραφία μας μέσα στο social media, στο Facebook και στο Twitter. Και έτσι ήρθαν στην Ελλάδα. Και συναντηθήκαμε και είδαμε ότι όσο και να ελέγχουν τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, υπάρχει μια τεράστια δύναμη που λέγεται ελληνικός λαός. Που μπορούμε να συνδιαμορφώσουμε και συνδιαμορφώσαμε την δική μας διακήρυξη. Μια εθνική διακήρυξη για την οποία μιλήσαν και ψηφίσαν 211.000 Έλληνες πολίτες. Και από εδώ, αλλά και από την Ομογένεια. Αυτή η εθνική διακήρυξη έγινε κίνημα. Και το κίνημα προχώρησε και έκανε πρόγραμμα. Δεν σας κρύβω ότι το πρόγραμμα το οποίο έχετε στα χέρια σας, το συνδιαμορφώσαμε στη δημόσια διαβούλευση όλοι αυτοί οι οποίοι συνομιλούν και δημιουργήσανε το κίνημα αυτό των εξαρτών Ελλήνων, αλλά και 24 κορυφαίες προσωπικότητες της Ομογένειας, Έλληνες, οι οποίοι είναι από την Αυστραλία, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, από την Ευρώπη, οι οποίοι επεξεργάστηκαν επιστήμονες που επεξεργάστηκαν αυτές τις προτάσεις, άνθρωποι της αγοράς που πήραν αυτό που εμείς λέγαμε μέσα στην δυτική μας διακήρυξη και το κάνουν πρόγραμμα εφαρμόσιμο. Για όλα ψηφίσαμε. Την απόφαση να είμαι υποψήφιος στη Θράκη την πήρα μέσα στο Facebook. Η πρώτη επιλογή ήταν η Β' Θεσσαλονίκης. Και η δεύτερη επιλογή ήταν ο Εύρος. Επέλεξα εγώ τον Εύρο. Τη δεύτερη επιλογή των πολιτών. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι για μας τα social media είναι η δυνατότητα που μας απέκοψαν να έχουμε να μιλάμε με τον συγχωριανό μας, με τον συμπολίτη μας, τον συνάδελφό μας. Έγινε ανώνυμη κοινωνία. Και την κάναμε επίτηδες ανώνυμη την κοινωνία η νέα τάξη πραγμάτων στις μεγάλες πόλεις. Να μην μπορεί ένας να μιλάμε τον άλλον, γιατί αυτό φοβούνται. Φοβούνται να μιλάμε μεταξύ μας και να σκεφτόμαστε ελεύθερα. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες λοιπόν γίναμε, γιατί κλείσουμε τον γλάρο, γιατί είμαστε πολίτες που μέχρι χθες είμαστε σε διαφορετικούς πολιτικούς χώρους, που συναντηθήκαμε
κάναμε αυτό το κίνημα και αύριο θα κυβερνήσουμε την πατρίδα μας και θα απελευθερώσουμε την πατρίδα μας από αυτήν τη σκλαβιά που προσπαθούν να βάλουν οι επαγγελματίες μεταπολίτευσης. Οι συνέτεροι, που μέχρι χθες κάνανε ότι μεταξύ τους τσακωνόντουσαν, αλλά τελικά από τους χρηματοδότες τους και τους οντολογούς τους, σκοπό ήταν να κατημοτάξουν την πατρίδα μας. Δεν θα τους το επιτρέψουμε. Και θα τιμωρηθούν. Θα τιμωρηθούν. Τελείωσε η ασυλία η βουλευτική και η υπουργική. Τελείωσε τα φτάνω και φεύγω. Και δεν είναι τιμωρία ο Άκης ο Γατζόπουλος. Θα αρπάξαν πολύ μαζί. Και θα αρπάξαν και εκείνοι οι οποίοι συνέμεσαν στο να μην τιμωρηθεί αυτός που έκλεψε. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Δεν μπορεί να υπάρξει Ελλάδα ελεύθερη, η Ελλάδα των παιδιών μας, το χαμόγελο των παιδιών μας, όσο υπάρχουν αυτοί οι απατεώνες και κλέφτες που τους κρατάμε από τις μαύρες σακούλες μεταπολίτευσης και βγαίνουν αυτή τη στιγμή και εκβιαζόμενοι, γονατίζουν στον Τόμψεν, γονατίζουν στο Ράιφμπάκερ, γονατίζουν στο Σόιμπλε. Και αυτό ξεκίνησε από το social media. Ξεκίνησε από το διαδίκτυο. Όσοι από εσάς έχετε τη δυνατότητα πρόσβαση σε αυτήν την ελεύθερη φωνή, έχουμε μπροστά μας 15 μέρες. Πρέπει αυτό το μήνυμα να το περάσουμε σε εκείνους που δεν έχουν πρόσβαση. Αυτή είναι η μόνη αγωνία μας. Πρέπει να πιστεί ο παππούς στο καφενείο που δεν έχει βρει το διαδίκτυο ότι τελείωσε πια και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ και όλα τα κόμματα που ήταν αντίπαλοι και σήμερα είναι συνέτεροι στην παράδοση του μέλλοντος των παιδιών και των εγγονιών του. Αυτό το μήνυμα είναι πολύ.